Η βιοτεχνολογική εταιρεία Loyal ανακοίνωσε ότι έχει φτάσει σε ένα σημαντικό ορόσημο στο δρόμο προς την έγκριση του φαρμάκου της, που επεκτείνει τη διάρκεια ζωής των μεγαλόσωμων σκύλων. Η ανακοίνωση έγινε μετά την επιβεβαίωση από το κέντρο κτηνιατρικής της FDA ότι τα δεδομένα της Loyal πληρούν έναν κέριο όρο για την γρήγορη έγκριση από την FDA. Αυτό σημαίνει ότι ο οργανισμός πιστεύει ότι το φάρμακο LOI001 είναι πιθανό να είναι αποτελεσματικό στην αύξηση της διάρκειας ζωής των μεγαλόσωμων σκύλων. Παρά την απέτηση για την παραγωγή δεδομένων ασφαλείας και κατασκευής για το LOI001, εάν δοθεί αρχική έγκριση, το φάρμακο θα επιτραπεί να εμπορευθεί για την επέκταση της ζωής των σκύλων, ενώ αναμένεται η πλήρης έγκριση. Ελπίζεται ότι το LOI001 θα μπορέσει να κυκλοφορήσει το αργότερο το 2026, μετά την έγκριση. Μεγαλόσωμοι και γιγαντόσωμοι σκύλοι, όπως τα Golden Retriever, οι μεγάλοι δανείοι και τα νέας γης, έχουν τη φήμη για σύντομη διάρκεια ζωής, με μέσο προσδόκιμο ζωής από 8 έως 10 χρόνια. Προηγούμενες έρευνες υποδεικνύουν ότι αυτό οφείλεται σε χρόνια επιλεκτικής εκτροφής για μεγάλους σκύλους, που τους χαρίζει τη γενετική συνταγή για τεράστια σώματα, αλλά και σύντομες ζωές. Η αυξητική ορμόνη IGF-1 πιστεύετε ότι βρίσκεται σε υψηλά επίπεδα στα μεγαλόσωμα σκυλιά. Σχεδιασμένο να χορηγείται κάθε 3 έως 6 μήνες, το LOI001 στοχεύει να μειώσει το επίπεδο της ορμόνης IGF-1, όπως σε μικρότερα σκυλιά, τα οποία συχνά έχουν μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι σκύλοι μπορούν να ζήσουν για πάντα. Ωστόσο, προσφέρει μία ελπίδα ότι τα σκυλάκια μας μπορεί να ζήσουν λίγο περισσότερο και, ελπίζουμε, να έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής. Μπορεί επίσης να αποτελέσει ένα σημαντικό βήμα στην ανάπτυξη φαρμάκων μακροζωίας, γενικά, αφού το LOI001 θα είναι το πρώτο φάρμακο επέκτασης διάρκειας ζωής που θα εγκριθεί ποτέ.